Πάμε τώρα να μιλήσουμε για τη δημόσια υγεία, να μιλήσουμε για το ΠΑΓΝ. Είχαμε μια νέα κινητοποίηση, παράσταση διαμαρτυρίας σήμερα και πάμε κατευθείαν στον πρόεδρο του Σωματείου Εργαζομένων του ΠΑΓΝ, τον κύριο Δημήτρη Βρύσαλη, να μας τα πει εκεί τι γίνεται με τις λήξεις των συμβάσεων, τα αιτήματα. Καλησπέρα κύριε Βρύσαλη. Καλησπέρα σε εσάς και στους ακροατές σας, κύριε Σαββίδη και κυρία Καριωτάκη. Είχαμε σήμερα μια κινητοποίηση για άλλη μια φορά για το θέμα των συμβασιούχων του νοσοκομείου μας και συνολικά σε όλη την Ελλάδα. Τέλος του μηνός 30 του Ιούνιου, 200 εργαζόμενοι στην καθαριότητα και στη συσύντηση, αλλά και 10 νοσηλευτές που κάνουν ειδικότητα, κινδυνεύουν να απολυθούν. Είμαστε κάθε φορά περίπου τα τελευταία χρόνια στο ίδιο έργο θεατές. Η κυβέρνηση, αντί να πάρει την απόφαση να μετατρέψει τις συμβάσεις όλων αυτών των εργαζομένων σε αορίστου χρόνου, δίνει παρατάσεις μόνο και μόνο για να ξεκινήσει η διαδικασία ή να ολοκληρωθεί και να μπουν οι εργολάβοι στα νοσοκομεία. Τώρα, δηλαδή, κύριε Βρύσαλη, μιλάμε για την καθαριότητα. Μιλάμε για την καθαριότητα, σωστά. Μιλάμε. Σωστά. Για την καθαριότητα και τη σύντηση, για ποιες άλλες, για τα διοικητικά. Την καθαριότητα και τη σύντηση, που είναι συνέχεια βεβαίως των εταιριών που υπάρχουν στα νοσοκομεία ήδη και στο ΠΑΓΝΗ, όπως στην οικονομική υπηρεσία, στη διοικητική με τους γραμματείς, σε νοσηλευτικά τμήματα με δελτία παροχής υπηρεσιών. Άρα έχουμε μια επέκταση πλέον των εταιριών μέσα στα νοσοκομεία και βεβαίως η κυβέρνηση σε άλλα νοσοκομεία έχει πιέσει τις διοικήσεις και έχουν ουσιαστικά προχωρήσει. Κοιτάτε να δείτε, η εμπειρία που έχουμε σαν εργαζόμενοι είναι ότι στοιχίζουν περισσότερα. Έχουν αποδείξει και οι συνάδελφοί μας και στο Σωματείο του Αγίου Νικολάου ότι κοστίζουν πολύ πιο φτηνά αν έχεις μόνιμο προσωπικό από ό,τι πληρώνεις εργολάβους. Περίπου τα 30 άτομα στον Άγιο Νικόλα στοιχίζουν 600.000 ευρώ και ο εργολάβος είναι πάνω από 1 εκατομμύριο. Οι υπηρεσίες που παρέχουν είναι ανεπαρκέστατες και βεβαίως παραβιάζονται και οι συμβάσεις που έχουν υπογράψει τα νοσοκομεία με τις ευλογίες των διοικητών, παρέχοντας λιγότερο προσωπικό. Εμείς διαμηνήσαμε στην διοικητική διευθύντρια του νοσοκομείου ότι αν τολμήσει το νοσοκομείο η διοίκηση να πάρει απόφαση για να ξεκινήσουν διαδικασίες διαγωνισμών, εμείς την επόμενη μέρα θα προβούμε σε απεργιακή κινητοποίηση και στην καθαριότητα και στη συζήτηση και όλο το. Τέτοιες αποφάσεις, βέβαια, κύριε Βρύσαλη, για τους εργολάβους που λέτε και τους διαγωνισμούς μπορούν να γίνουν ηλεκτρονικά, έτσι. Ηλεκτρονικά νομίζω γίνεται, σωστά. Κοιτάξτε, ναι, μπορεί να γίνει ηλεκτρονικά, αλλά θα μαθευτεί. Αλλά την επόμενη μέρα ξέρετε ότι καλή ηλεκτρονική διακυβέρνηση, καλή όλα τα ηλεκτρονικά, αλλά πολύ στον ανθρώπινο δυναμικό δεν λειτουργεί ούτε τα νοσοκομεία ούτε τα ξενοδοχεία. Και επειδή, αν θέλετε, είμαστε και στην καλοκαιρινή περίοδο, το επόμενο διάστημα ετοιμάζουμε κινητοποιήσεις στο σύνολο των ζητημάτων του νοσοκομείου. Παραδείγματος χάρη, σήμερα είχαμε μια συνάντηση με τους εργαζόμενους με τις ΜΕΣ και γυναικολογική κλινική. Ναι. Έχουν να πάρουν 2 χρόνια άδεια. Έχουν απομείνει στην γυναικολογική κλινική του ΠΑΓΝΗ 6 ημέρες και επίσης χρωστούνται στους μεταφορείς πάνω από 2.500 μέρες ρεπό και άδειες και συνολικά στο νοσοκομείο πάνω από 20.000 μέρες. Καταλαβαίνετε. Αυτές είναι, κύριε Βρύσαλη, μας λέτε για 20.000 ημέρες απλήρωτων αδειών. Έτσι, σωστά το καταλαβαίνουμε. Είναι μέρες που ουσιαστικά είναι ευθύνη της υπηρεσίας να τις ξεχρεώσει, ναι. Καταρχήν να τις δώσει, γιατί καταλαβαίνετε. Ένας εξαντλημένος, εξουθενωμένος υγειονομικός, τι υπηρεσίες μπορεί να προσφέρει και πόσο ανθρώπινο αδύνατον είναι όταν έχεις να πάρεις και 2 και 3 χρόνια άδεια ή να παίρνεις άδεια των 5 ημερών. Και ταυτόχρονα εμείς αυτό που ζητάμε είναι ότι αυτή τη στιγμή οι προσλήψεις που η κυβέρνηση επικαλείται ότι κάνει, καταρχήν πρέπει να προκηρύξει, αν θέλει όντως να στηρίξει το σύστημα υγείας, να προκηρυχτούν όλες οι κενές μόνιμες θέσεις που υπάρχουν και να αναμορφωθούν οι οργανισμοί. Να σας πω μια κοροϊδία. Ο κύριος Θεμιστοκλέος είπε στην απάντηση στον κύριο Συνδυχάκη για το PET-SCAN ότι δεν πρέπει να μιλάνε οι εργαζόμενοι στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο γιατί έχει προσλάβει 110 επιπλέον νοσηλευτές και 100 γιατρούς. Δεν είπε όμως την υπόλοιπη αλήθεια, πόσοι έχουν συνταξιοδοτηθεί, πόσοι έχουν απολυθεί, πόσοι έχουν παραιτηθεί, πόσα καινούργια τμήματα έχουν φτιαχτεί
Και βεβαίως πόσοι επιπλέον εργαζόμενοι ψάχνουν να φύγουν, γιατί ακριβώς αυτές οι συνθήκες εργασίας δεν αντέχονται με έναν γιατρό να είναι σε μια κλινική και να κάνει 30 εφημερίες ή ένας ή δύο νοσηλευτές να έχουν 60 ασθενείς. Και βεβαίως είναι ψέματα που λένε ότι ενισχύεται το σύστημα υγείας. Βγήκαν τα αποτελέσματα της 7K προκήρυξης για το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο. Αυτή, κύριε Βρύσαλη, είναι του 2022 η προκήρυξη αυτή, σωστά? Είναι ακριβώς. Ουσιαστικά, για παραδείγματος χάρη, για τις 7 θέσεις ΔΕ νοσηλευτών, ο αριθμός είναι 7 πάλι, επί της ουσίας δηλαδή. Δεν έχουμε αύξηση του αριθμού των εργαζομένων. Έχουμε κάποιους εργαζόμενους που επί της ουσίας από συμβασιούχους γίνανε μόνιμοι και κάποιοι βέβαιως δεν θα παραμείνουν στο νοσοκομείο. Να πω μόνο στη συγκεκριμένη κατηγορία εργαζομένων είχαμε 53 βοηθούς νοσηλευτών και η κυβέρνηση θα προσλάβει 7. Και μετά τη λήξη των συμβάσεων, με βάση και τον νόμο που έχουν ψηφίσει, αυτοί οι εργαζόμενοι, μόλις βγουν τα οριστικά αποτελέσματα, με βάση τα δικά τους λεγόμενα, επιθέλουν να τους απολύσουν. Άρα, κοιτάτε να δείτε, εδώ όσο θερμό είναι το καλοκαίρι, εμείς θα το κάνουμε θερμό για την κυβέρνηση. Το μήνυμα που λέει ότι έλαβε, θα το καταλάβει πολύ καλά, όχι μόνο σε επίπεδο ψηφοφορίας που το κατάλαβε, αλλά και σε επίπεδο αγώνων των εργαζομένων στον δρόμο και εκεί βεβαίως που εμείς δίνουμε τη μάχη να περασπίσουμε τη δημόσια υγεία. Δεν πάει άλλο με την κοροϊδία, με την υποκρισία και βεβαίως και με τον αυταρχισμό, γιατί ήδη οι διοικήσεις έχουν αρχίσει και ουσιαστικά δίνουν εντέλεστε, σέρνουν γιατρούς και νοσηλευτές σε πειθαρχικά, γιατί σηκώσανε κεφάλι. Και είχαμε και κύμα παραιτήσεων βεβαίως σε επίπεδο Κρήτης, σε πολλά νοσοκομεία, έτσι, για τα εντέλεστε ακριβώς. Με τα εντέλεστε και τώρα και συνεχίζονται. Από το Παγνί στο Βενιζέλιο, από το Παγνί στον Άγιο Νικόλα, από το Παγνί στο Ρέθινο και αντίστροφα από τα άλλα νοσοκομεία στα άλλα νοσοκομεία. Και βεβαίως χωρίς να υπάρχει, αν θέλετε, αύξηση των εργαζομένων στο σύστημα υγείας. Και ας σταματήσει την καραμέλα που λέει ότι προκυρήσουμε και δεν έρχονται. Αν δεν διαμορφώσει συνθήκες εργασίας τέτοιες που να μπορούν να δουλέψουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που θέλουν να δουλέψουν και δεν αυξήσει τους μισθούς, συνειδητά δείχνει η ίδια η κυβέρνηση το δρόμο να φύγουν αυτοί οι εργαζόμενοι εκτός συστήματος υγείας. Και η λύση που λέει ότι σε 10 μέρες ο κύριος Γεωργιάδης θα φέρει ότι θα δώσει δυνατότητα στους γιατρούς να έχουν και ιδιωτικό ιατρείο και οι ιδιώτες να έρθουν μέσα στα νοσοκομεία, θα είναι η ταφόπλακα, θα είναι το ξεθεμελίωμα εντελώς του όποιου συστήματος υγείας υπάρχει. Όπως έχει γίνει ή επιδιώκεται με τα απογευματινά χειρουργεία. Που άκουσαν, επιχαίρεται ο κύριος Γεωργιάδης ότι πάνε καλά. Μα έδωσε και νούμερα, κύριε Βρύσαλη, ο κύριος Γεωργιάδης και είπε ότι να πάμε πολύ καλά, τα έχει αγκαλιάσει, λέει ο κόσμος. Και έρχονται, λέει, και τα δωρεάν απογευματινά. Νομίζω αυτό εξήγησε. Ναι, να τα χαίρεται τα νούμερα ο κύριος Γεωργιάδης, σαν έμπορος και επιχειρηματίας της υγείας. Φαίνεται ότι το μόνο που την ενδιαφέρει είναι πώς τα νοσοκομεία θα τα κάνει επιχειρήσεις και πώς τον πόνο των ανθρώπων θα τον εκμεταλλευτεί και θα τον κάνει χρήμα. Κοιτάτε να δείτε, εμείς τουλάχιστον οι μαχόμενοι υγειονομικοί έμποροι υγείας δεν είμαστε. Αν τα λεφτά του Ταμείου Ανάκαμψης ήθελε ο κύριος Γεωργιάδης να τα δώσει δίθυνα το καλό των ασθενών, θα τα έτεινε να προσλάβει προσωπικό, θα μονιμοποιούσε τους συμβασιούχους και δεν θα τα έδινε να αποτελέσουν το τυράκι για να γίνουν ακόμα πιο επιχειρηματικά τα νοσοκομεία με τα δίθεν δωρεάν χειρουργία. Γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε, οι 4.200 συμπολίτες μας που δεν έχουν να πληρώσουν περιμένουν στη λίστα αναμονής και καθημερινά αυξάνονται. Και βεβαίως αξιοποιεί η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με νόμους του ΠΑΣΟ και του ΣΥΡΙΖΑ για τα απογευματινά χειρουργία, ακριβώς αξιοποιεί αυτή τη λίστα για να δώσει πελατεία σε ορισμένους που θέλουν να βγάλουν λεφτά. Η πλειοψηφία όμως, κοιτάτε να δείτε, είμαστε μαζί με το λαό, είμαστε με αυτούς που υποφέρουν, με αυτούς που έχουν πληρώσει 2 και 3 φορές, με αυτούς που έχουν πληρώσει ασφαλιστικές εισφορές και τους ζητάνε και σήμερα και νέες εισφορές για τα φάρμακα, με αυτούς που η κυβέρνηση λέει με αντιεπιστημονικούς όρους, όπως έκανε στο πρατικό της Νίκαιας, ότι σήμερα εφημερίας, άκουσον,
δεν θα κάνετε μέχρι 120 αξονικούς. Αν είσαι άτυχος ο 121ος... Πλαφών, ναι, πλαφών κύριε Βίσσαρη. Πλαφών, ατύχησες. Πού τα είδανε αυτά γραμμένα, σε ποια επιστήμη γράφονται ότι τα κριτήρια θα είναι οικονομικά και όχι επιστημονικά. Με ποιο κριτήριο δηλαδή θα λέει στον καρκινοπαθή ότι δεν θα κάνεις PET scan γιατί δεν έχω να πληρώσω ή άκουσον άλλο επιχείρημα. Λέει πριν 10 χρόνια είχατε PET scan στην Κρήτη και πώς τώρα αυξηθήκαν ο αριθμός. Δηλαδή τι λέει, πρέπει να ζείτε και πρέπει να γιατροπορεύεστε με τους όρους της δεκαετίας του 70. Ναι. Τότε δεν είχαν χειραπτικά για να ράβουν οι χειρούργοι και τους επικαλούνται τώρα επιστήμονες δήθεν, πάρτε ράμα και ράφτε αφού δεν έχουμε. Ναι, αλλά όμως είναι ανάμεσα στις προτεραιότητες σύμφωνα με τον νέο ανασχηματισμό, η υγεία, η παιδεία, η εργασία, πώς είπαμε. Φανταστείτε να μην ήταν, δηλαδή, το λέω ειρωνικά, αλλά κοιτάξτε να δείτε, άρα το μήνυμα εδώ στην Κρήτη το πήρε. Και γι' αυτό κανένας από τους όλους αυτούς που βγαίνουν στα αθηναϊκά κανάλια από το Υπουργείο Υγείας δεν έχει τολμήσει να κατέβει στην Κρήτη. Mm. Γιατί γνωρίζει πολύ καλά ότι εδώ και γενικότερα υγειονομικοί ούτε είμαστε ανθρωπάκια, ούτε είμαστε αυτοί που δεν δουλεύουμε, αλλά αυτοί που σήμερα κατάμε το σύστημα υγείας όσο μπορούμε σε επίπεδο ικανοποιητικό για να καλυφθούν αυτές οι ανάγκες. Σας ευχαριστούμε πολύ για αυτή. Εμείς υποσχόμαστε ότι την καυτή ανάσα των εργαζομένων θα την νιώσουν πάρα πολύ σύντομα και βεβαίως θα εκφράσουμε και τη συμπάθειά μας και την αλληλεγγύη μας στον συνάδελφο νοσηλευτή στα Χανιά που του έπεσε ο σοβάς ακριβώς γιατί μπήκε μπροστά να προστατεύσει ένα κατάκητο άνθρωπο την ίδια ώρα που δίνουν εκατομμύρια μέσα από τις μη κυβερνητικές οργανώσεις για να στηρίξουν, αν θέλετε, τη δίθεν προσχηματική ψυχική μεταρρύθμιση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Βρύσαλη, για την παρέμβαση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλώς απόγευμα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βρύσαλη. Να είστε καλά.